Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά. Λοιπόν, έκατσα και σας κοίταξα στο Instagram. Εκεί δεν είχα καλή γνώμη για σένα. Δεν μου άρεσες. Αυτό που παρουσιάζεις εσύ στο Instagram δεν μου κάνει απολύτως καθόλου για αυτό που εγώ ψάχνω για διεθνή καριέρα. Άμα θα σε αναλάβει το γραφείο μας, αυτό το Instagram πρέπει να καταστραφεί. Αχ, γιατί? Γιατί είναι πολύ φθηνό. Ναι, Όλοι αυτοί που σε ακολουθούν δεν είναι πελάτες οι οποίοι μπορεί να σε κλείσουν για μια δουλειά και να σε πληρώσουν. Εγώ σε όλους έλεγα, σου λέω αλήθεια, η Αμανατίδου δεν μου άρεσε. Τώρα όμως που σε βλέπω μια κοπέλα πιο... αλλαγμένη. Έχεις ποιότητα, είσαι όμορφη, δεν είσαι κραβαλαία. Αυτό λοιπόν που βγάζεις είναι για μένα απόλυτα λάθος. Κακό. Δεν ήταν αυτή η πρόθεσή μου να το παίξω γκόμενα. Ποτέ δεν ήταν αυτή και με στεναχώρησε λίγο για αυτό που είπα, αλλά είμαι διατεθειμένη και ακούω τις συμβουλές του για να το κτίσω καλύτερα. Εγώ θα έκανα ένα εντελώς καινούριο. Ναι, να παρουσιάζεις ωραίες δουλειές, με ποιότητα και δουλειές που να αφορούν εμάς που μπορούμε να σε κλείσουμε για δουλειές, να σε πληρώσουμε και να σε εξελίξουμε. Ναι, φυσικά. Real clients. Χαίρομαι που με είδε πιο όμορφη από κοντά και άλλαξε την άποψή του. Οπότε τώρα θα το αποδείξω και στη φωτογράφηση ότι αξίζω.